μουσική. Απ' τον Αγγέλο τα σώματα κλεμμένη. Θύμιζει πάντα στη γη τον ουρανό. Αυτή ήταν η βραδινή μας προσευχή. Γιατί στην οικία Τριανταφύλου η μουσική ήταν ο Θεός μας. Και η μητέρα, η μεγάλη ιέρια. Τι ιέρια, η πάπισσα Ερυθέλκη. Γύρον πούζε να μάμ τη σπούζ. Ο Θεός όλα τα ορίζει και η μαμά τα κανονίζει. Ερυθέλκη, καμιά άλλη δεν είχε αυτό το όνομα. Το φτιάξαν οι γονείς της αποκλειστικά για αυτήν. Ο Έρος που θέλγει. Όπως καμιά βέβαια δεν είχε και τη δική της ομορφιά. Στην Αλεξάνδρεια και στην Αθήνα μιλούσε 6 γλώσσες. Ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, αραβικά και εσπεράντο. Έπαιζε πιάνο εξαιρετικά και τραγουδούσε. Ερυθέλκη, χείρα του Δημητρίου Τριανταφύλου. Βαμβακοπαραγωγού και μεγαλεμπόρου εξ Αιγύπτου. Διευθυντού της Planta and Company. Προέδρου της ελληνικής κοινότητος, ετσέτερα, ετσέτερα. Μον πόβδο Δημητράκη, πέθανες ξαφνικά. Ετσέτερα. Είμαι αψεβέδο. Χείρα με 4 παιδιά. Ο Κίμων στα 10, ο Κλεονάκης, Κλεά. Βγαίνεις η Μορτή, 8, 2 χρονών η ώρα και η Κορίνα στην κοιλιά μου. Και να σκεφτείς πως δεν ήξερα καν πως το κάνει το ψωμί. Ούτε το κάντε σπάνι. Πάντως να είναι καλά, δεν μ' άφησες τους 5 δρόμους. Κάποια πολλά εκατομμύρια και μετοχές στις τράπεζες, στις φοιτίες, στην Αίγυπτο, τα σπίτια. Ναι, να πεις κατά μπιζού! Μπιζού. Θέμα συζήτηση στα σουαρέ της Αλεξάνδρειας. Μαζί με τις καινούργιες μου τουαλέτες. Είχαν φαγωθεί σε πιο ατελείο του Παρισιού, ήταν παραγγελία. Εγώ όμως είχα μοδίστρα μόνιμη στο σπίτι της Ζορζέτ, Εβραία, που έπιανε το βελούδο και αυτό στα χέρια της μιλούσε. Αρτίστε. Φουτμπολ! Έρωμα το τραμ της Κηφισιάς! Όλα γίνονται ηλεκτροκίνητα! Από κοντά! Αλλάχθηκε η θέση των γυναικών. Η κυρία Μπλούμερ στη Νέα Υόρκη φέρνει στη γυναικεία μόδα τα παντελόνια και σπέρνει πανικό στις τάξεις των ανδρών. Ήρθαν δηλαδή τα κάτω πάνω. Στην Αθήνα τώρα, η Καλλινόη Παρέν με την εφημερίδα των κυριών και με το μυθιστόρημά της η χειροφετημένη καλεί τις γυναίκες σε θέση μας. Ξέρετε στους θέσεις και δεν πετώ σε κορδελάκια τον παρά. Πώς πότε για το σπίτι μας θα στέκουμε κλεισμένες. Ελεηνές, αγνώριστες και παραγνωρισμένες. Πώς πότε του νοικοκυριού θα λέμε ιστορίες. Και ως πότε θα μαλώνουμε με τα συμπηρετρία. Ως πότε πλέον η σκλαβιά και του σπιτιού η φούρια. Ως πότε φούστομα κοιλιά. Τι τρανούνται αυτό παλάτι. Δεν σου χτύπησε στη μύτη. Δεν σου χτύπησε στο μάτι. Μάθε πως βουλή το λένε. Για στη μύτη σου και μένε. Απόστασε το χέρι μου από τον αμπουτζόνο. Πάρτα! Όλοι μαζί αυτό μην τρέπεστε. Πάρτα! Και σάλιο δεν μου έμεινε από το φτύσε. Φτύσε. Αυτό καταγούδησε. Φτύστε τους. Και εσύ Ευρώπη μας γελάς. Και πάντα ίδια είσαι! Πληρώσετε μωρέ και εσείς με το καλό σας! Συγκεντεύω έδωκρες και σας παρακαλώ! Δεν ξέρετε πως η Ελλάς εδώ και εκεί οφείλει και η Ευρώπη καταφτάσει τον λαό θα μας στείλει! Και τότε δεν θα βρίσκει πια το κράτος να δανείζεται! Πληρώσετε με το καλό και μη μας βασανίζετε! Ακόμη δεν γνωρίζετε τι μέλλον μας προσμένει! Γνωρίζετε η άφιξη του λαού τι σημαίνει! Γυράδο τη Διτίνα. Εσείς? Όχι, ήταν πιο Παρίσι και Αθήνα. Εσείς? Ήταν λίγο πιο. Ακόμα πιο. Πολύ πιο, κυρία μου. Γυράδο τη Διτίνα. Εσείς? Όχι, ξέρετε ήταν πιο. Και εσείς καλείστε. Μα δεν τη βρίσκω πια. Ζεστές τα μωρά Διτίνα. Διτίνα μα Διτίνα. Hey! Η μεγάλη κυρία του Φωή Μπερζέρ, Κασμό και Παρή και Μπερού. Οι ωραίτερες μάμπες της Γαλλίας, ασφαλισμένες παρακαλώ για 500.000 γαλλικά φράγκα στους δόλους του Λονδίνου. Κυρίες και κύριοι, υποδεχθείτε τη μία, τη μοναδική, την επανάληπτη, Μίστε Κάτσι. Thank you.
περισσεύουν τα φαρμάκια του κόσμου. Γι' αυτό λέω πως εσύ είσαι ασπίδα μου η χρυσή, ο άνθρωπός μου. Κρέμον θα καθείς, δεν το βάζει μια στιγμή ο λογισμός μου. Πλάι σου ξαγρυπνώ στις αγάπης το καημό, αφού θα σε πλάι μου παντοτινά και σου η σκιά μες στις άγριες νυχτές που με δέρνει μοναξιά. Δεν υπάρχει παρά αυτός μες στην καρδιά, η σελπίδα μου η ανάσα, η χαρά, ότι θα το χάρισα για πάντα. Μόνο σκέψη να τον δω με κυβέρνα, αφού έδιωξε τη μαύρη συννεφιά. Είσαι ο ήλιος που ποθώ και σε έχω σαν Θεό. Στη ζωή έχει γίνει ο πόνος πια αδερφός μου. Γι' αυτό ήρθες εσύ σαν να πάνε μονησί, ο άνθρωπός μου. Και να μόνο ζητώ να σε πλάι όσο υπάρχεις, δικός μου. Δε φοβάμαι που ζω ακριβό μου φυλακτό, αφού θα σε πλάι μου παντοτινά, δική σου η σκιά μες στις άγριες νυχτιές που με δέρνει μοναξιά. Δεν υπάρχει παρά αυτός μες στην καρδιά, είσαι πίδα μου η ανάσα, η χαρά, ότι είχα το χάρισα για πάντα. Μόνο σκέψη να τον δω με κυβέρνα, αφού έδιωξε τη μαύρη συννεφιά. Είσαι ο ήλιος που ποθώ και σε έχω σαν Θεό. Όμως το αίμα κρυώνει και θέλει να ζεσταθεί. Η σάρκα πεινάει. Βέβαια, η ζωή απ' την άλλη κάνει και πάλι τα δικά της σχέδια, κοιτάζοντάς τον αυτή τη φορά με τα μάτια μιας νεαρής ηθοποιού, της Μαρίκας Φιλιππίδου. Αυτά ήταν τα μάτια τα άγαλανά και τα σκοτεινά που της έγραψε στο τραγούδι. Μεγάλη επιτυχία στο Παρίσι και αργότερα...